7 κιλά ακόμα και έχεις έρθει από κάτω μαζί του. Το αηδόνι της γης. Όσα μας ορκίζονται πριν απ' τις εκλογές, στάχτη όλα γίνονται, είναι ψεματάκια. Όλοι περιμένουμε μέλλον καλύτερο κι απ' τα τρία περνούμε το μακρύτερο. Ακυβέρνητο καράβι η πατρίδα μας, να βαγούνε τα όνειρά μας κι η ελπίδα μας. Ευχαριστούμε! Καλησπέρα! Χέρα! Χαλάσει το έκο στο μηχάνημα και το κάνω μόνος μου. Τι να κάνω! Χάνω! Είστε καλά! Χαλά! Δεν το δείχνετε! Ρίχνετε! Θα περάσουμε ωραία! Χαίρομαι! Τι είναι με, τι θες 1 ευρώ πάλι? Είσαι από κάθε φιλαράκι, είσαι 1 ευρώ να πάρω τη ρόπιτα. Πώς θα τη φας με το κραγιόν αυτό? Μη χαλάς την πόζα, υπάρχει λόγος. Τσέγκισχαν. Έτοιμοι είστε, για όλοι. Σαν το παλιό το κρασί, θέλω να με... Ευχαριστώ, κάποιος με μελετάει.